είναι παράνομο και πρέπει να ανακριθεί. Σας ευχαριστώ. Σας ευχαριστώ. Ευχαριστώ τον κύριο Αντιδήμαρχο. Παρακαλώ οι επικεφαλείς ερωτήσεις. Κυρία Ρούμπιν. Μία ερώτηση μόνο και μετά θα πάνω σε ποια νομοθεσία στηρίζετε την πρότασή σας, γιατί επικαλυφθήκατε την προσωπική σας άποψη και την άποψη της Δημοτικής Αρχής. Με ποια νομολογία, ποια νομοθεσία επικαλύφθηκε για την ανάκληση της απόφασης. Ευχαριστώ την κυρία Ρούφα. Ο κύριος Παυλίδης. Υπάρχει άποψη του Πολιτικού Συμβούλου. Ευχαριστώ τον κύριο Παυλίδη. Θέλω να ρωτήσω αν γνωρίζετε ότι αυτή η απόφαση ουδέποτε υλοποιήθηκε. Στη συνέχεια των υπολοιπών ερωτήσεων, να προσθέσω και εγώ μία. Η ανάκληση των αποφάσεων αυτών, τι επιπτώσεις μπορεί να έχουν στους ίδιους συμμετέχοντες στις συνεργατικές. Ολοκληρώθηκαν οι ερωτήσεις. Ο κύριος Αντιδήμαρχος έχει το λόγο για να απαντήσει. Όσον αφορά την νομοθεσία, το είπα στην εισήγηση μου σε όσοι ότι στο άρθρο 3, παράγραφος 3 του νόμου 4019 του 2011, ο νόμος δηλαδή που αναφέρεται σε κοινωνική οικονομία, που εισάγει μάλλον το θεσμό της κοινωνικής οικονομίας στην Ελλάδα, αναφέρεται λοιπόν ότι δεν επιτρέπεται, είναι μεταφορά ακριβώς από τη διατύπωση του νόμου, δεν επιτρέπεται η συμμετοχή στις κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις των ΟΤΑ και των νομικών προσώπων του δικαίου που βάλουν αυτές, δηλαδή ότι η ΟΤΑ και τα νομικά πρόσωπα του γνωστού δικαίου που βάλουν σε αυτούς, τους ΟΤΑ δηλαδή, δεν επιτρέπεται τη συμμετοχή τους στις ΚΙΣΕΡ. Άρα λοιπόν, αφού αυτή η απόφαση που την ανάγκη στην οποία συζητάμε έλεγε ότι να προετοιμάσετε και μεταβάσετε το δημοτικό στο τοπικό συμβούλιο της ΚΟ, της πόλης της ΚΟ, την προετοιμασία της συμμετοχής του Δήμου της ΚΟ στις ΚΙΣΕΡ, αφορά λοιπόν μια ενέργεια που δεν επιτρέπεται να γίνει σύμφωνα με το ίδιο με τον νόμο της περικοινωνικής οικονομίας. Άρα είναι μια διαδικασία που όπως είπα δεν επιτρέπεται να γίνει, άρα πρέπει να ανακληθεί με ποια έννοια αυτή και η επόμενη απόφαση να ακυρωθούν, να ανακληθούν αποφάσεις που έδιναν εντολές, έδιναν αρμοδιότητες, έδιναν κατευθύνσεις σε θεσμούς του Δήμου να κάνουν συγκεκριμένες ενέργειες. Άποψη για τον Νομικού Συμβούλου για τη συγκεκριμένη απόφαση δεν υπάρχει. Με την έννοια εισήγηση επί της ανάγκης της 15. Υπάρχει εισήγηση της νομικής υπηρεσίας σε απάντηση γράφου που της απέστειλα για το ποια είναι η διαδικασία ανάκλησης αποφάσεων. Δηλαδή, αν το Δημοτικό Συμβούλιο, ο Δήμος θέλει να καλέσει μια απόφαση, τι πρέπει να κάνει και είναι το κομμάτι κομμάτι που υπάρχει μέσα σε κάθε εισήγηση σχετική και υπάρχει και σαν αυτοτελές έγγραφο που έχει στείλει η υπηρεσία σε όλους τους συναδέλφους. Το αν υλοποιήθηκε ή όχι, δεν το γνωρίζω με την έννοια της ακρίβειας και της ποσότητας και του έργου που έγινε. Γνωρίζω όμως ότι επειδή έγινε σχετική κουβέντα στο Συμβούλιο της Δημοτικής Κοινότητας της ΚΟ για την σχετική απόφαση που είχε λάβει το Συμβούλιο για να ασχοληθεί με τα θέματα της ΚΙΝΣΕΠ, υπήρχε αναφορά σε μια από αυτές τις αποφάσεις ότι ο πρόεδρος της κοινότητας τότε συζήτησε το θέμα περί έγκρισης φακέλων, εξέτασης αιτημάτων των ΚΙΝΣΕΠ. Άρα σε επίπεδο αποφάσεων Δημοτικής Κοινότητας υπάρχουν καταγραφές ότι ασχολήθηκε. Τώρα πόσο ήταν το συγκεκριμένο δεν το γνωρίζω. Επιπτώσεις της ΚΙΝΣΕΠ, δεν ξέρω τι εννοεί η κυρία Ματή, θα πω αυτό που κατάλαβα εγώ και αυτό που πιστεύω ότι ισχύει ως θέμα που πρέπει να ξεκαθαρίσουμε και το δεν παρακάνω και στην εισήγησή μου. Για μένα και νομίζω για το σύνολο της παράταξης της Δημοτικής Αρχής είναι το εξής. Ισχύει το εξής.
Άλλο πράγμα, οι κοινωνικές συνεταιριστικές επιχειρήσεις, οι οποίες συστήθηκαν με προβλέπεται σύσταση με ένα νόμο του ελληνικού κράτους και στο οποίο συμμετέχουν οι ιδιώτες και μπορεί να είναι όσοι θέλουν τον αριθμό για μας περιπτώσει να κάνουν όποιες διαδικασίες νομίζω ότι πρέπει να κάνουν στα πλαίσια του νόμου προβλέπεται σύσταση των ΚΙΣΕΠ. Και άλλο το πράγμα, η εμπλοκή του Δήμου στα θέματα των ΚΙΣΕΠ, είτε πάνω στο ρόλο συμβούλου βοηθού των ΚΙΣΕΠ, των μελών της ΚΙΣΕΠ, διαξάνοντας σεμινάρια ή κάνοντας προσκλήσεις ή ενημερωτικές συνεδρίες ή ημερίδες, ή παραχωρώντας δημοτικά κίνητα που είναι θέμα παρακάτω. Η ΚΙΣΕΠ και χωρίς τον Δήμο, τη ΣΚΟ ή τον κάθε Δήμο ή τον κάθε δημόσιο φορέα μπορούν να σταθούν αυτόνομα, γιατί αυτό είναι και το πνεύμα του νόμου. Δηλαδή η σύσταση των ΚΙΣΕΠ, το στήσιμο των ΚΙΣΕΠ, η λειτουργία των ΚΙΣΕΠ δεν εξαρτάται με κανέναν τρόπο ούτε τυπικό όψη νόμου δηλαδή, αλλά ούτε και ουσιαστικό από την βοήθεια κανενός Δήμου και όχι βέβαια μόνο του Δήμου τη ΣΚΟ. Ευχαριστώ τον κύριο Αντιδήμαρχο. Παρακαλώ η Επιτροπή Υποθετήσεων. Κυρία Ρόφα.